con Macen in Golaltar e marema yeshkurema shkurema e mamachid in Golaltar. Sona paki raspirgiut no montun malsat lugua Giulia si bravaglia per la Mamachid in Golaltar. Natimyane kazanye to susule abbandonate senza casa e senza rete, senza pane e con maglie e marema scurema e mamachid in Golaltar e marema yeshkurema. Καλησπέρα φίλοι και φίλες, είστε συντονισμένοι στην Ερτόπεν, στην ελεύθερη φωνή της πόλης, στους 106,7 μεγακύκλους των FM για την Αττική και στο ertopen.com για τον υπόλοιπο κόσμο. Ακούτε την εκπομπή με χωρίς πατρίδα. Στη ρύθμιση του ήχου είναι ο Μανώλης Άλλας. Στα μικρόφωνα βρίσκονται ο Ανδρέας Στασινόπουλος και η Μαρία Παπαγεωργίου. Καλώς σας βρίσκουμε. Τι κομματάρα ήταν αυτή? Δεν χορταίνεις να το ακούς. Ήταν το Αμάρα Μη του Νίνο Ρώτα από την ταινία της Λίνα Βερτμίλερ, Ιστορία έρωτα και αναρχίας. Θα το καθιερώσουμε για σήμα, μου φαίνεται. Γιατί όχι? Πλούσια σε γεγονότα η εβδομάδα που μας πέρασε, όμως σήμερα δεν θα σταθούμε στα εγχώρια. Αντιθέτως θα κάνουμε ένα ταξίδι στην Ανατολική Ουκρανία. Στο όχι και τόσο μακρινό Ντονέτσκ ή στο Λουγκάνσκ, στις ουκρανικές περιφέρειες που περικλείονται κάτω από την ονομασία Ντονμπάς. Όσο περισσότερες πληροφορίες συγκεντρώναμε για το τι συμβαίνει στην εν λόγω περιοχή τα τελευταία χρόνια, τόσο περισσότερα ερωτηματικά μας δημιουργήθηκαν. Μέρος της ευρωπαϊκής αριστεράς αλλά και της ελληνικής, της καθεστωτικής και όχι μόνο, θεωρεί ότι τα γεγονότα στον Ντονμπάς δεν είναι τίποτα άλλο από ενδοϊμπεριαλιστικές διενέξεις και γεωπολιτικά παιχνίδια. Η εκπομπή μας έχει μια εντελώς διαφορετική τοποθέτηση και πιστεύει ότι ο αγώνας του λαού της Ανατολικής Ουκρανίας είναι η λογική επαναστατική αντίδραση απέναντι στο επιτυχημένο πραξικόπημα των φασιστών που ακολούθησε το λεγόμενο κίνημα του Μαϊντάν. Όταν οι φασίστες κραδένουν τα όπλα τους, όταν οι Ναζί σκοτώνουν, αλίμονος εκείνους που αποζητούν την ιδεολογική καθαρότητα ενός κινήματος. Σήμερα δεν θα έχετε την ευκαιρία να επικοινωνήσετε μαζί μας, γιατί η εκπομπή ηχογραφήθηκε λίγες ώρες πριν την καθιερωμένη έναρξή της και τούτο διότι ο καλεσμένος μας έπρεπε αυτή την ώρα που μας ακούτε να βρίσκεται στο Πολυτεχνείο, στην πολιτική εκδήλωση για την οποία βρίσκεται στη χώρα μας. Η εκδήλωση διοργανώνεται από την Ταξική Αντεπίθεση, ομάδα αναρχικών και κομμουνιστών. Στο σημείο αυτό να ευχαριστήσουμε και τους συντρόφους από την Ταξική Αντεπίθεση που λίγο πριν ξεκινήσει η εκδήλωσή τους ήρθαν εδώ μαζί με το βασικό τους ομιλητή. Μαζί μας απόψε βρίσκεται ο Αλεξέη Άλμπου, μέλος της Μποροτμπά.
Στη μετάφραση θα μας βοηθήσει η Χριστίνα, που είναι και αυτή μέλος από την ταξική αντεπίθεση, και θα μας βοηθήσει και η Λίλια στα ρώσικα. Δύο μεταφραστές, έτσι. Δύο μεταφραστές σήμερα. Μεγάλη χάρη μας. Δίχως τη βοήθειά τους δεν θα ήταν δυνατό να πραγματοποιηθεί η σημερινή συζήτηση. Λοιπόν, ας ξεκινήσουμε. Αλεξέη, καλώς όρισες στην Ελλάδα και στην Earth Open. Σε ευχαριστούμε για την παρουσία σου εδώ. Αλεξέη, καλώς όρισες. Λοιπόν, τι θα έλεγες να πιάσουμε το νήμα ξεκινώντας από την ομάδα που ανήκεις. Πες μας μερικά βασικά πράγματα για την Μποροτμπά. Hello, dear comrades. I'm very grateful to you to have opportunity to say some words about situation on Ukraine, about reasons that. Καλησπέρα σύντροφοι. Χαίρομαι πολύ που βρίσκομαι εδώ και μπορώ να πω κάποια πράγματα για την Ουκρανία, την κατάσταση εκεί πέρα, για την ομάδα που ανήκω. I'm one of the members of Union Borotba, that means struggle. Είμαι ένας από τα μέλη του σωματείου της Μπορότμπα που σημαίνει αγώνας, που έχει το όνομα αγώνας. It is a very young political union of Ukrainian Marxists and anti-fascists. Ωραία, είναι μια πολιτική ομάδα, μάλλον όχι πολιτικό σωματείο, το οποίο αποτελείται από Ουκρανούς αντιφασίστες και μαρξιστές. It was created in 2011 year and was created from several political red groups. Δημιουργήθηκε το 2011 από διάφορες αριστερές ομάδες. Before the coup that happened in the winter from 2013-2014 in Kiev, so-called Maidan, we have organizations in different regions of Ukraine, but not in all regions. Πριν το πραξικόπημα που έγινε το 2013 στην Ουκρανία, είχαμε δράσει σε διάφορες περιοχές στη χώρα. All the time we have struggled against state of Yanukovych, but when we see that Maidan started, we see that the main forces on this Maidan were ultra-right nationalists. So we began our struggle against Maidan. Πριν από αυτό κάναμε αντικαθεστωτικό αγώνα ενάντια στο κράτος του Γιαννουκόβιτς, αλλά με το που ξεκίνησε το Μαϊντάν αποφασίσαμε να ασχοληθούμε με αυτό και να επικεντρώσουμε τη δράση μας εκεί. Επειδή είναι πιθανόν αρκετοί ακροατές να μην γνωρίζουν λεπτομέρειες για το τι συμβαίνει τα τελευταία 3 χρόνια στην Ανατολική Ουκρανία, θα ήθελα να βάλει σε μία σειρά τα πιο σημαντικά γεγονότα που μεσολάβησαν από το 2004, τη χρονιά της λεγόμενης Πορτοκαλί Επανάστασης, έως σήμερα. Yes, of course, you have a very good question about 2004 year. It is in this year in Ukraine was so-called first Orange Revolution, so-called Maidan, and it was very important event because in the result of this Maidan, President became Viktor Yushchenko, and all ultra-right organizations had a very big support from President and from the state. Η χρονιά αυτή το 2004 ήταν πάρα πολύ σημαντική, διότι εκείνη τη χρονιά ξεκίνησε η πρώτη Πορτοκαλί Επανάσταση, ένα πολύ σημαντικό γεγονός, καθότι το αποτέλεσμά του ήταν η ανάληψη της εξουσίας από το Γιουσένκο και η εμφάνιση ακροδεξιών οργανώσεων. A lot of organizations, far-right organizations, have very good support with money, with opportunity to make their camps, with information, and they can make some little criminal and nobody touch them. Can you repeat it? Yes, after this first Maidan, Viktor Yushchenko gave very big support for far-right organizations, and before it they was very little and marginal groups, and then they get money, get media, get opportunity to make their camps and make some criminal, and nobody from police can catch them.
Ωραία. Πολλές ακροδεξιές οργανώσεις χρηματοδοτήθηκαν από το Βίκτορ Ιουσένκο, ενώ πριν ήταν μικροσημωρίες που δεν είχαν μεγάλη δράση. Μετά τους έδωσε βήμα και στα μίντια, οργάνωσαν camps και τους έδωσε πολλά χρήματα για να ενισχύσουν τη δράση τους. And Ukrainian nationalists used this opportunity to make their organizations more stronger. Οι Ουκρανοί εθνικιστές είδαν αυτή την ευκαιρία για να ενδυναμώσουν τις οργανώσεις τους. One more important thing after Maidan that happened after first Maidan, that Ukrainian society was divided, very strongly divided on two polos. Ένα άλλο πολύ σημαντικό γεγονός που συνέβη μετά από αυτό το πρώτο Μαϊντάν ήταν ότι η Ουκρανική κοινωνία διαιρέθηκε σε δύο μεγάλους πόλους. The first polis had several ideas. It is social equality, it is friendship with Russia, it is celebrating of Victory Day, 9th of May, victory on fascism. And another polis had Ο πρώτος πόλος που δημιουργήθηκε αποζητούσε την κοινωνική ισότητα, τη φιλία με τη Ρωσία και τη γιορτή την αντιφασιστικής νίκης. Another polis was supported ideas integration with Euro Union and broke relationship with Russia, and one of the main points of this polis was they celebrated holidays of another heroes, collaborants from the Second World War, Stefan Bandera, and members of fascist veterans. Ο δεύτερος πόλος υποστηρίζει τις ιδέες και να έρθει κοντά με την Ευρωπαϊκή Ένωση. Θέλουν να διακόψουν τις σχέσεις με τη Ρωσία και γιορτάζουν, οι κύριες γιορτές τους είναι για τους συνεργάτες των Ναζί, τον Δεύτερο Παγκοσμίου Πολέμου, για τον Στέφαν Μπαντέρα και άλλους ήρωες και άλλους. It was so-called Orange Polus, and the first Polus was called White and Blue Polus because of the colors of the political party of regions. The first one. First one, yes, it's White and Blue Polus, and another Polus is Orange Polus. Ο πρώτος πόλος είναι ο λευκός και μπλε πόλος και ο δεύτερος είναι ο πορτοκαλί πόλος. Traditionally, these orange polos have big support on the western Ukraine and in the central and north Ukraine. But ο πορτοκαλί πόλος, ο δεύτερος, έχει μεγαλύτερη υποστήριξη στη δυτική Ουκρανία. But the second polus had big support on the south of Ukraine and in the east of Ukraine and in Crimea. First, white and... Ναι, και ο πρώτος πόλος έχει περισσότερη υποστήριξη στην Ανατολική Ουκρανία και στην Κριμαία. Ωραία, ας προχωρήσουμε. Θα ήθελα να σταθούμε λίγο στη σφαγή που έγινε στην Οδυσσό, στην πυρπόληση του κτηρίου όπου στεγάζονται τα συνδικάτα, όταν οι Ναζί δολοφόνησαν εν ψυχρό πάνω από 35 αντιφασίστες και τραβάτισαν εκατοντάδες άλλους. Κατανοώ ότι είναι δύσκολο να μιλήσεις για αυτά τα γεγονότα, καθώς ήσουν και εσύ ανάμεσα στους τραυματίες και σίγουρα έχεις χάσει πολύτιμους συντρόφους. Όμως νομίζω ότι η σφαγή της Οδυσσού δεν είναι τίποτα διαφορετικό από εικόνες που θα ζήσει και η Ευρώπη στο μέλλον αν δεν πολεμήσει εγκαίρως τον φασισμό και τον καπιταλισμό που τον γεννά. Thank you for your question. Yes, in Odessa, in the 2nd of May, was a very great massacre, and it is event that organized by the new state. Ναι, ευχαριστώ για την ερώτηση. Τα γεγονότα της Δευτέρας Μαΐου
Ήταν όντως πάρα πολύ σημαντικά, ήταν μια μεγάλη σφαγή I want to say some που διοργανώθηκε από το καινούριο κράτος. I want to say some words what happened before the 2nd of May. After victory of COPE in Kiev, COPE we call Maidan, the main forces of this COPE were ultra far-right forces. Θέλω να πω κάποια πράγματα για πριν τα γεγονότα της Δευτέρας Μαΐου. Το πραξικόπημα που διοργανώθηκε, το Μαϊντάν, το Euromaidan, διοργανώθηκε από ακροδεξιές οργανώσεις. And when this COPE win and the official president of Ukraine, Yanukovych, ran away, nationalists, one of the first law of the nationalists was to ban Russian language, to using Russian language in Ukraine at all. Όταν νίκησαν οι ακροδεξιές δυνάμεις και ο πρόεδρος Γιαννουκόβιτς έφυγε από τη χώρα, η πρώτη πράξη που έκαναν ήταν να απαγορεύσουν τα ρώσικα στην Ουκρανία. And very big, a lot of millions of people did not support this COPE in Kiev, especially most of these people who did not support this Kiev, it was from this first polis, white and blue, so-called. It was on the east and the south of Ukraine and in Crimea, because there were a lot of people who use Russian language, they have another heroes, they are a lot of anti-fascist people. Πολλοί άνθρωποι όμως δεν ήταν υπέρ αυτού του πράγματος, ιδιαίτερα αυτοί που ανήκαν στον πρώτο πόλο, είτε από την Ανατολική είτε από τη Νότια Ουκρανία και την Κριμαία. Άνθρωποι που τιμούσαν άλλους ήρωες, που μιλούσαν τα ρώσικα. And in the whole east and south of Ukraine began very big protests. These protests was called Anti-Maidan. Πολλοί άνθρωποι από την Ανατολική και Νότια Ουκρανία ξεκίνησαν να κάνουν μεγάλες διαδηλώσεις, μεγάλες διαμαρτυρίες, οι οποίες ονομάστηκαν Αντι-Μαϊντάν. In Anti-Maidan were very different forces, ultra-left forces and patriotic forces and some religious groups, but most of the people were not politicals. They did not support Kiev COPE and they didn't support fascists and didn't support new oligarchs who were owners of these fascists. Πολλοί από τους ανθρώπους που ήταν στο Αντι-Μαϊντάν ήταν είτε από την άκρα αριστερά, είτε πατριώτες, είτε θρησκευτικές ομάδες. Οι περισσότεροι δεν ήταν πολιτικοποιημένοι, δεν υποστήριζαν το πραξικόπημα του Κιέβου, δεν υποστήριζαν τους φασίστες και τη νέα αυτή ολιγαρχία που ξεπήδησε. But the main problem of Anti-Maidan movement it was that it was very disorganized. There were a lot of different groups that have very bad communication with each other, and it's the first. Ένα από τα προβλήματα του Αντι-Μαϊντάν ήταν ότι ήταν τελείως ανοργάνωτο, ότι υπήρχαν πάρα πολλές ομάδες εκεί πέρα, οι οποίες δεν μπορούσαν να συνεργαστούν. And the second reason why Anti-Maidan failed, it was that they wanted to make peaceful protests. Και ο δεύτερος λόγος γιατί το Αντι-Μαϊντάν απέτυχε ήταν ότι ήθελαν να κάνουν ειρηνικές διαμαρτυρίες. But New Kiev state used this situation to kill activists and to broke these protests. Αλλά το νέο καθεστώς του Κιέβου χρησιμοποίησε αυτή την κατάσταση για να σκοτώσει τους ακτιβιστές και να διαλύσει αυτές τις διαμαρτυρίες. In the April of 2014, state used nationalist groups from Maidan to broke protest in different cities. For example, at first at Nikolaev, then in Zaporozhye, and in the 2nd of May in Odessa. Στις 24 Απρίλη το κράτος χρησιμοποίησε εθνικιστές από το Μαϊντάν για να διαλύσει αυτές τις συγκεντρώσεις σε διάφορες πόλεις όπως το Νικολάευ,
Ζαπαρόζια και στις 2 Μαΐου στην Οδυσσό. And in the 2nd of May in Odessa, the Kiev state, they understand that anti-Maidan is very strong but disorganized. A lot of people but disorganized. Στις 2 Μαΐου στην Οδυσσό ήταν εμφανές ότι το κράτος είχε καταλάβει ότι το κίνημα anti-Maidan ήταν πάρα πολύ δυνατό, αλλά ήταν ανοργάνωτο ακριβώς λόγω του τόσου πολλού κόσμου. We had an interesting situation that Kiev State, when Kiev State gave commands to police to arrest activists of anti-Maidan, police did not want to participate in it. Μια ενδιαφέρουσα κατάσταση ήταν ότι στις 2 Μαΐου το κράτος έδωσε την εντολή στην αστυνομία να παρέμβει, αλλά η αστυνομία αρνήθηκε. So Kiev understood that they cannot use police forces to break this protest, and they used neo-Nazists the second time. Τότε το κράτος κατάλαβε ότι δεν μπορεί να χρησιμοποιήσει την αστυνομία για να διαλύσει αυτή τη διαδήλωση, αλλά άρχισε να χρησιμοποιεί νεοναζί. But neo-Nazist movement in Odessa very little, and it is the reason why Kiev State arrived. A lot of nationalists came to Odessa. They used some groups from Maidan from Kiev, and they used football fans that are all of them are neo-Nazists. Αλλά στην Οδυσσό οι νεοναζί το κίνημα των νεοναζί ήταν πάρα πολύ μικρό, οπότε το κράτος του Κιέβου αναγκάστηκε, η κυβέρνηση του Κιέβου αναγκάστηκε να φέρει πολλές ακροδεξιές ομάδες από το Μαϊντάν και να χρησιμοποιήσει και πολλούς οπαδούς ποδοσφαιρικών ομάδων. It is very important for us to tell that Ukrainian state now use propaganda that peaceful football fans wanted to make a demonstration for united Ukraine, but aggressive anti-fascist and pro-Russian activists attacked them. But it is not true. Είναι σημαντικό να καταλάβουμε αυτό. Το κράτος έλεγε ότι πολλοί ειρηνόφιλοι οπαδοί ήθελαν να κάνουν ειρηνικές διαμαρτυρίες, αλλά οι επιθετικοί αντιφασίστες τους επιτέθηκαν. You have to understand the specific of this day. Our camp of anti-fascists and another opposition forces were on Kulikova field. It's the name of the square. And the first battle with nationalists was in the center of the city. It have distance between center and Kulikova field, maybe 5 kilometers. Είναι σημαντικό να καταλάβουμε κάποια πράγματα για αυτήν την ημέρα. Η μάχη που έγινε στο Kulikova field, που είναι η πλατεία της πόλης. Some of the groups of anti-fascists have known that nationalists want to make their demonstration, and υπήρχε μεγάλη απόσταση μεταξύ της πλατείας. Sorry, can you repeat the distance? Yes. For example, Kulikova field. It is the square where trade union building stay, and where near this building were camp of anti-fascist forces. Το Kulikova field είναι η πλατεία που ήταν το σπίτι των συνδικάτων και γύρω-γύρω υπήρχαν camps με αντιφασίστες. Και κάπως έτσι ξεκίνησε το πραγματικό κίνημα αντίστασης που οχυρώθηκε στα ανατολικά των περιοχών που διαβάσαμε στην εισαγωγή. Από εδώ και πέρα θα θέλαμε να συνεχίσουμε να μας πεις, Αλεξέη, ποιες είναι οι δυνάμεις της Μποροτμπά πρώτα απ' όλα ανάμεσα στους πολιτοφύλακες του Ντονμπάς. Some activists of Borotba participate in armed struggle, and now they are members of People's Militia. And 3 weeks ago, our comrade was very hard injured in the fighting with fascists. But I want to say two words about 2nd of May, because it is very important to us, because κάποιοι ακτιβιστές από την Μπορότμπα συμμετέχουν στον ένοπλο αγώνα
Αλλά θα ήθελα να πω δύο λόγια ακόμα για τη Δευτέρα Μαΐου. It is very important for us because Ukrainian propaganda use some myths, and I want to say that it is a lie because the first of it was that anti-fascist forces attacked first. Θέλουμε να πούμε κάποια πράγματα γιατί η ουκρανική προπαγάνδα έχει χτίσει κάποιους μύθους. Είναι ψέματα. Εμείς θέλουμε να ξεκινήσουμε να πούμε την αλήθεια. The first myth is that anti-fascists first attacked peaceful demonstration of people who were for united Ukraine, but it is not true. Ο πρώτος μύθος είναι ότι οι αντιφασίστες επιτέθηκαν στους ειρηνικούς διαδηλωτές εκεί πέρα. Odessa anti-fascists they gathered in another place, and there were some provocations. Some people began to shoot to them, and the first battle was there. But Ukraine propaganda silent about it. Οι αντιφασίστες εκεί πέρα στεκόντουσαν αλλού, αλλά έγιναν κάποιες προβοκάτσιες εκείνη την ημέρα, ξεκίνησαν να τους πυροβολούν. Αλλά η Ουκρανική κυβέρνηση το αποσιωπά. The second myth is that people died inside a trade union building from fire and smoke, but it is not true. They died because they were shooted and cutted and beaten who fell down from the windows. Ο δεύτερος μύθος είναι ότι οι άνθρωποι στο σπίτι των συνδικάτων πέθαναν είτε από τη φωτιά είτε από τον καπνό, αλλά είναι ψέμα γιατί είτε τους πυροβόλησαν, είτε τους μαχαίρωσαν, είτε τους σκότωσαν στο ξύλο. In this day, anti-fascist movement lost more than 50 people was killed, and more than 200 were very hard injured, and more than 200 were arrested. Εκείνη την ημέρα το αντιφασιστικό κίνημα έχασε πάνω από 50 ανθρώπους, πάνω από 200 τραυματίστηκαν και πάνω από 200 συνελήφθησαν. It was very hard shoot on all anti-fascist movement of Odessa, and we cannot stay on our legs till now. Ήταν ένα πάρα πολύ ισχυρό πλήγμα στο αντιφασιστικό κίνημα της Οδυσσού και δεν μπορέσαμε να σταθούμε στα πόδια μας μέχρι τώρα. A lot of people were shocked, and it was the reason why a lot of people joined armed struggle in Donbass. Πολλοί άνθρωποι σοκαρίστηκαν και ήταν και ένας από τους λόγους που πολλοί άνθρωποι μπήκαν στον ένοπλο αγώνα στον Ντομπάς. In the beginning we did not participate in armed struggle in Donbass because we have no powerful organizations there, but we wanted some of our comrades created a military group in Ukraine. Στην αρχή δεν συμμετείχαμε στον αντιφασιστικό αγώνα στον Ντομπάς διότι δεν ήμασταν αρκετά δυνατοί, αλλά κάποιοι άνθρωποι μας δημιούργησαν ένοπλες ομάδες στην Ουκρανία. And these groups began to fight in Ukraine, but a lot of our comrades were arrested, but we were succeed because we could change them on the soldiers who were in Donbass. So πολλοί άνθρωποι μας συνελήφθησαν, αλλά μπορέσαμε να τους πάρουμε πίσω εξαιτίας ανταλλαγής κρατουμένων από τον Ντομπάς. This organization was called Ukrainian Red Army. Αυτή η οργάνωση ονομάστηκε Ουκρανικός Κόκκινος Στρατός. Να ακούσουμε ένα τραγουδάκι και να συνεχίσουμε. Αν και ο Αλεξέη μόνο για εκείνη τη μέρα θα μπορούσε να μιλάει για πολλές ώρες από ό,τι βλέπουμε. Λοιπόν, περνάμε στο Skycloud.
a fiddling while the forest burns, soaring through the poison skies, surfing in the plastic seas. We're adding our voices to the rising chorus of concern, striking chords of alarm. The drums of discontent keep banging on and on. It's still the same old story. Our resources grab and go. A fight for territory to maintain the status quo. Now to say that change is coming in while we're basking in the sun, and the temperature is rising, so it's not much getting done. Yes, they say that change is coming while we look the other way. The rest of life is hurting in a world of disarray. Keep checking the vital signs of the sea and land and air, but all you need is eyes, 'cause it's happening everywhere. Well, the animals could be marched into the creationist mobile zoo, as if this could protect them all, as if this could prevent the fall of man from his position as custodian of earth. Well, I want to be remembered for anything of worth as we look to new horizons, new worlds to colonize. Will we learn the lessons or dismiss it all as lies? Now they say the change is coming and it's not some fantasy, 'cause the evidence is mounting and it's there for all to see. Yes, they say the change is coming and it's no conspiracy. No, it's not just legal science, but a harsh reality. They say the change is coming while we're basking in the sun, and the temperature is rising, so there's not much getting done. Yes, they say the change is coming while we look the other way. The rest of life is hurting in a world of disarray. Yes, they say the change is coming. Yes, they say the change is coming. Επιστροφή στο στούντιο. Ακούτε την εκπομπή «Με χωρίς πατρίδα» μέσα από την αυτοδιαχειριζόμενη συχνότητα της Ερτόπεν. Σήμερα έχουμε τη χαρά και την τιμή να φιλοξενούμε τον Αλεξέη Άλμπου, μέλος της Μποροντμπά, που έζησε από κοντά τη σφαγή της Οδυσσού στο σπίτι των συνδικάτων, που βρίσκεται στη χώρα μας για μια εκδήλωση που λαμβάνει χώρα σήμερα στο Πολυτεχνείο σε ώρα παραπλήσια με την εκπομπή μας, γι' αυτό η μετάδοση γίνεται ηχογραφημένα. Πολλά ευρωπαϊκά κομμουνιστικά κόμματα και οργανώσεις δεν διέγνωσαν σωστά το κίνημα του Μαϊντάν, ενώ ακόμα και σήμερα μιλούν για ενδοϊμπεριαλιστικές διενέξεις ανάμεσα στην Ευρωπαϊκή Ένωση, τη ΣΥΠΑ, τη Ρωσία και την Ουκρανία, αγνοώντας την ουσία της διώξης, τα πογκρόμ και την ίδια την ακροδεξιά κυβέρνηση που φιλοξενεί ακόμα και τους Ναζί σε υπουργεία της. Γιατί κατά την άποψή σου τοποθετήθηκαν και τοποθετούνται ακόμα και σήμερα τόσο εσφαλμένα? I think that such analysis is very, very primitive, and of course, in Europe and Russia they have their own interests, but it is more difficult, more. Once more. I think that such analysis is very, very primitive. It's like white and black, but situation is more difficult. Θεωρώ ότι μια τέτοια ανάλυση είναι πάρα πολύ απλοϊκή, ότι είναι λες και είναι άσπρο και μαύρο, ενώ δεν ισχύει, η κατάσταση είναι πολύ πιο περίπλοκη. I think that the main reason of this situation it was that economic crisis initiated political crisis in Ukraine, and contradictions between different groups of oligarchs became very, very strong. Θεωρώ ότι ο κύριος λόγος είναι ότι η οικονομική κρίση πυροδότησε αυτή την πολιτική κρίση, και έτσι πολλές ομάδες ολιγαρχών συγκρούονται μεταξύ τους.
Of course, some of oligarchs that now like Poroshenko and other that control Ukraine now, they used far-right organizations to make this coup and to fell down Yanukovych. Πολλοί ολιγάρχες όπως ο Ποροσένκο χρησιμοποίησαν νεοναζιστικές ομάδες για να κάνουν αυτό το πραξικόπημα. But people who make such primitive analysis, they doesn't see movement from the roots, because process in this society was very wide, and a lot of million people didn't want to support this coup. Θεωρώ ότι η ανάλυση αυτών των ανθρώπων είναι όντως πολύ απλοϊκή, δεν βλέπουν το πρόβλημα στη βάση του. Πάρα πολλά εκατομμύρια άνθρωποι δεν ήθελαν αυτό το πραξικόπημα. Of course, European Union and United States and Russia, they have their own interests, but people have another interest, and this interest is to fell down far-right state now. Προφανώς η Ευρωπαϊκή Ένωση, η Αμερική, η Ρωσία έχουν τα δικά του συμφέροντα, αλλά ο λαός έχει άλλα συμφέροντα, τα δικά του, να διώξει τους νεοναζί. I see a lot of parallels between situation in Europe now and the situation in Ukraine maybe 5 or 7 years ago, because economic crisis, Europe now feel Europe very strong economic crisis. 5 years ago. Parallel between Europe and Ukraine 5 and 7 years ago. And parallel in what? In that Europe now have a very serious economic crisis. Αντίστοιχη βιώνει μια κρίση η Ουκρανία, αντίστοιχη με αυτή που βιώνει και η Ευρωπαϊκή Ένωση, που έχει ξεκινήσει εδώ και 5-7 χρόνια. And this crisis it make very strong contradictions between society and the ruling elite, bourgeoisie and oligarchs. Η κρίση αυτή δημιουργεί πολύ μεγάλες αντιθέσεις μεταξύ της κοινωνίας και της μπουρζουαζίας. And this crisis make very big contradictions between different oligarch groups on the high. Και δημιουργεί αντιθέσεις και μεταξύ των ολιγαρχών που είναι στην κορυφή της πυραμίδας. And when it will be one moment when these contradictions will be very strong, and these oligarch groups will start to fight with each other. And when they will start to do it, they will use neo-Nazist groups. Δημιουργούνται πάρα πολλές αντιθέσεις μεταξύ των ολιγαρχών, και όταν αρχίζουν να εναντιώνουν το ένα στον άλλον, χρησιμοποιούν τους νεοναζί. And we can see the growth of far-right organizations in Europe, like Jobbik, like Alternative for Germany, like Le Pen, like your Golden Dawn, and in America, right president Donald Trump. Βλέπουμε την άνοδο των νεοναζί σε όλη την Ευρώπη, στη Γερμανία, στη Λεπέν στη Γαλλία, τη Χρυσή Αυγή εδώ στην Ελλάδα, αλλά ακόμα και την εκλογή του Τραμπ στην Αμερική. This is a reaction of capitalism on the economic crisis. Αυτή είναι η αντίδραση του καπιταλισμού στην οικονομική κρίση. And only one way we have to solve these problems, it's to change economic model. Ο μόνος τρόπος για να αλλάξουμε αυτά τα προβλήματα, για να φτιάξουμε αυτά τα προβλήματα, είναι να αλλάξουμε το οικονομικό μοντέλο. In Ukraine, people understand it, but and they see their own eyes that politic of neoliberalism failed, and people became more poor, and they have a very big troubles now. Οι άνθρωποι στην Ουκρανία βλέπουν ότι η πολιτική του νεοφιλελευθερισμού έχει αποτύχει, ότι ο κόσμος γίνεται πιο φτωχός.
This is doesn't right to make such primitive analysis to consider that it is just fighting between Russia and Europe or America. Γι' αυτό είναι τόσο απλοϊκή ανάλυση αυτών των κομμάτων, γιατί δεν είναι απλά μια μάχη μεταξύ της Αμερικής και της Ρωσίας και της Ευρώπης. Ωραία. Τα τελευταία 2 χρόνια διεξάγεται ένας κανονικός πόλεμος, θα μπορούσαμε να πούμε, όπου ανά πάσα στιγμή αλλάζουν οι συσχετισμοί δύναμης και εκεί που φαίνεται ότι θα επικρατήσουν οι κυβερνητικές δυνάμεις της Ουκρανίας, οι πολιτοφύλακες του Ντονμπάς ανατρέπουν τα δεδομένα. Τις τελευταίες μέρες διαβάσαμε ότι ο Ποροσέγκο, ίσως και ενθαρρυμένος από τις συνομιλίες που έχει με τον Τραμπ, μεταφέρει πολύ βαρύ οπλισμό στις ουδέτερες περιοχές και βομβαρδίζει κατοικημένες περιοχές, προκαλώντας ανυπολόγιστη ανθρωπιστική κρίση. Αλεξέη, ποια είναι η κατάσταση αυτή τη στιγμή στο Ντονμπάς? Yes, it is true that nationalists became very, very strong. They maybe all of them participated in so-called anti-terrorist operation against people of Donbass and east of Ukraine. Είναι αλήθεια ότι οι νεοναζί έχουν ισχυροποιηθεί πάρα πολύ. Συμμετέχουν όλοι στις αντιτρομοκρατικές επιχειρήσεις στο Ντονμπάς. And they have a very good experience how to make war now. They have a lot of veterans. They have a very strong organization. But some of oligarchs, for example, like Poroshenko, they does not like a situation that they cannot control them. Ισχύει ότι πάρα πολλοί από αυτούς έχουν και την εμπειρία και αρκετούς βετεράνους, αλλά και τον οπλισμό και την οργάνωση για να καταφέρουν, για να κάνουν ένα πόλεμο, να διεξάγουν ένα πόλεμο. Υπάρχει όμως το εξής, ότι οι ολιγάρχες όπως ο Ποροσέγκο δεν μπορεί να τους ελέγξει. And it is a problem that nationalist organizations and parties became more and more independent from state. Πάρα πολλές οργανώσεις και κόμματα έχουν ανεξαρτοποιηθεί από το κράτος. Ακροδεξιές οργανώσεις και κόμματα. They have their own media, own a lot of money and support of different oligarchs who want to who have bad relations with Poroshenko. Έχουν τα δικά τους media, τα δικά τους μέσα, δική τους χρηματοδότηση και την υποστήριξη του Ποροσέγκο. Ένας από τους πολλούς Ευρωπαίους ηγέτες που έσπευσε να ξεπλύνει τους Ναζί είναι και ο Πρωθυπουργός της Ελλάδας, που επισκέφθηκε πρόσφατα το Κίεβο και αγκάλισε τους φασίστες. Έως πρότινος ο Πρωθυπουργός μας ξέπλαινε τους εγχώριους Ναζί. Έχουμε και εμείς εδώ αρκετούς, Αλεξέη, αλλά τους έχουμε στις τρύπες τους. Τώρα η δράση του επεκτάθηκε και στο εξωτερικό. Ενημερώθηκες για το ταξίδι του? No, I didn't know about his trip. It is very interesting information for us because it is very strange that politic who call themselves left politic have relations with far-right president who killed his own people. Όχι, δεν ήξερα για το ταξίδι του. Είναι πολύ ενδιαφέρον όμως, γιατί θεωρείται ένας άνθρωπος, μια κυβέρνηση αριστερή, οπότε έρχεται και κάνει ένα τέτοιο πράγμα να ξεπλένει τους φασίστες, οι οποίοι έχουν σκοτώσει θεωρητικά δικούς του ανθρώπους. I hope that people in Greece will understand that it is very bad political practice to make relations with the fascists. Ελπίζω ότι οι άνθρωποι στην Ελλάδα θα καταλάβουν ότι είναι πάρα πολύ κακή πολιτική, πολύ κακό πράγμα να κάνεις πολιτική με τους φασίστες. Μακάρι. Στην κυβέρνηση του Ποροσέγκο συναντούμε 3 κόμματα. Το ένα πιο συντηρητικό από το άλλο. Μιλάμε για τα κόμματα Πατρίδα, το κόμμα Ουντάρ, αν το προφέρω σωστά, και το φασιστικό κόμμα Ελευθερία. Και δεν μας έφταναν όλα αυτά, υπάρχει και ένα ξεκάθαρα ναζιστικό μόρφωμα, το οποίο τηλεφορείται δεξιός τομέας και κατέχει και νευραλγικά υπουργεία, όπως είναι το Υπουργείο Ασφάλειας. Σε αυτόν τον εφιαλτικό συνασπισμό δυνάμεων, ποιος έχει το πάνω χέρι?
I think that most powerful right organization is not Svoboda and not Right Sector. It is veterans of battalion Azov. This is their leader is Beletsky. Νομίζω ότι σε αυτό το κομμάτι η πιο δυνατή δεν είναι ούτε η Σβόμποντα ούτε ο δεξιός τομέας, αλλά το τάγμα, το αγροδεξιό τάγμα Αζόφ. Με ηγέτη τον Μπιλέτσκι. His leader. Ναι, με αρχηγό τον Μπιλέτσκι. They created in the October of last year. They created their own party. It was called National Corpus. Τον περασμένο Οκτώβρη δημιούργησαν το δικό τους κόμμα, το National Corpus. Τον Εθνικό Κορμό. And I think that it is most powerful organization, far-right organization now. But Right Sector was divided on two groups, and they are not so strong, but more strongest that whole left movement in Ukraine, unfortunately. Ο δεξιός τομέας διαχωρίστηκε σε δύο ομάδες. Δεν είναι ο πιο δυνατός, η πιο δυνατή είναι το προηγούμενο κόμμα, αλλά είναι σίγουρα πιο δυνατή από το αντιφασιστικό κίνημα. But we see a process that oligarchs that used far-right organizations in COPE on Maidan and in anti-terrorist operations now doesn't want these far-right organizations in some way have danger for the state, and they try to control them, yes. Βλέπουμε τη διαδικασία αυτή ότι οι ολιγάρχες, παρότι χρησιμοποίησαν τους φασιστές, τους νεοναζί στο πραξικόπημα, τώρα έχουν αποκτήσει πολύ δύναμη, δεν μπορούν ακριβώς να τους ελέγξουν. And for example, party of Svoboda, Poroshenko did everything not let this party to came in Ukrainian parliament, but some of them came. Για παράδειγμα, για το κόμμα Σβόμποντα, ο Ποροσέγκο έκανε ό,τι μπορούσε για να μην μπουν στο Ουκρανικό Κοινοβούλιο, αλλά μπήκαν. Poroshenko does not control situation in Ukraine at all, at whole, because there are different clans, and Poroshenko is only one of these clans. For example, another very powerful clan in Ukrainian politics is clan of oligarch Kolomoisky. And Kolomoisky control party of Svoboda. Ο Ποροσέγκο δεν έχει τον ολόκληρο έλεγχο της κατάστασης. Υπάρχουν άλλοι ολιγάρχες όπως ο Κολομόισκι, ο οποίος ελέγχει το κόμμα Σβόμποντα. Yes, and for example, another clan, it's a clan of Yulia Tymoshenko, ex-premier minister of Ukraine, and clan of it is one of and clan of minister of the main chief of police, minister of police Tymoshenko, and minister of police Avakov. Avakov controls Azov. Ο Τιμοσέγκο, η προηγούμενη πρωθυπουργός της Ουκρανίας, μαζί με τον μαζί με τον Αβάκοφ διοικούν όλη την αστυνομία, ελέγχουν όλη την αστυνομία. Αλεξέη, μπλέξαμε με τους φασίστες και τους ολιγάρχες. Κάτσε να προχωρήσουμε λίγο, γιατί έχουμε άλλες δύο ερωτήσεις, γιατί σχεδόν ολοκληρώνουμε την εκπομπή. Αλεξέη, ήσουν υποψήφιος δημοτικός σύμβουλος στην Οδυσσό και ηγετικός τέλεχος της Μπορονμπά. Σήμερα, μετά από τις διώξεις και τις δολοφονίες, η οργάνωση που ανήκεις λειτουργεί στην Οδυσσό ή οπουδήποτε αλλού εκτός της Ανατολικής Ουκρανίας? Yes, I was a member of regional council and I was candidate in the major of Odessa. Okay. Today the organization is in Odysseus or anywhere else in eastern Ukraine? A lot of our comrades from Borotba emigrated from Ukraine because their activity was
could make them prisoners. Πολλά μέλη της Μπορότμπα έχουν μεταναστεύσει από την Ουκρανία διότι η δράση τους οδηγούσε σε πολλές συλλήψεις. But some of them stayed in Ukraine, but it is difficult to make a legal opposition activity now, because every opposition activity in Ukraine now state says that it is help for terrorists and Russian aggressor, and for example, if workers began to struggle for their rights, for their payment, for example, they also agents of Kremlin and so on and so on. They use this situation to push opposition movement at all. Ποια είναι δύσκολο να κάνεις στην οποιαδήποτε και νόμιμη δραστηριότητα αντιφασιστική. Can you repeat? Yes, a lot of our members immigrated who were very active in the 2014 and 2015. Immigrated where? In Russia, in Crimea, in Donbass. Πολλά από τα μέλη μας που ήταν πάρα πολύ ενεργά το 2014 μετανάστευσαν στη Ρωσία και σε άλλες περιοχές. One of the leaders of Borotba, Sergei Kirichuk, now lives in Berlin. Ένας από τους αρχηγούς της Μπορότμπα τώρα μένει στο Βερολίνο. And a lot of people stayed in Ukraine. Ωραία. Μια σημαντική ερώτηση. Θέλω οπωσδήποτε να την προλάβουμε αυτή. Είναι μεγάλη, ταλαιπωρούμε εδώ τη μεταφράστρια. Απέναντι στην κριτική ότι η εξέγερση υποβοηθάται από τη Ρωσία, η αλήθεια είναι ότι η στρατιωτική βοήθεια, όταν και όπως ήρθε, έφτασε απρόθυμα από τον Πούτιν, ο οποίος μάλιστα τάχθηκε ενάντια σε ενδεχόμενα δημοψηφίσματα για ανεξαρτητοποίηση του Ντονέτσκ και του Λουγκάνσκ. Από την άλλη πλευρά, ως Μποροτμπά, έχετε ασκήσει δρυμία κριτική στην ηγεσία του Ντονμπάς για μια σειρά θεμάτων όπως είναι η υπεράσπιση της ατομικής ιδιοκτησίας και όχι μόνο. Παρά τις μικρές σας δυνάμεις, πιστεύεις ότι τελικά ο αγώνας σας θα μετατραπεί σε επαναστατικός, σε ένα κανονικό ταξικό πόλεμο, όχι μόνο απέναντι στο Κίεβο, αλλά και σε όλους όσους αστούς προσπαθούν να τον καπηλευτούν? On the beginning of uprising on the south and east of Ukraine, ideas of uprised people was not only anti-fascist but and class war too. Με το ξεκίνημα της εξέγερσης στη νότια και ανατολική Ουκρανία, οι ιδέες του κόσμου δεν ήταν μόνο αντιφασιστικές, είναι αντιφασιστική εξέγερση, αλλά ήταν και ο ταξικός πόλεμος. And left wing of this anti-Maidan were very, very strong. Η αριστερή πτέρυγα του anti-Maidan ήταν πάρα πολύ δυνατή. And a lot of first commanders like Mozgovoi, Dryomov, Rim and other, they were very leftist. Πολλοί από τους πρώτους διοικητές, ο Μοσγκοβόη, ο Ριμ και άλλοι, ήταν πάρα πολύ αριστεροί. But left organizations in Ukraine were very, very weak, and for example, Communist Party of Ukraine supported Maidan coup and didn't support uprising. Οι περισσότερες αριστερές οργανώσεις στην Ουκρανία ήταν πάρα πολύ αδύναμες. Ακόμα και το Κομμουνιστικό Κόμμα υποστήριζε το Μαϊντάν. So there were no organized force that can make this uprising like social revolution. Δεν υπήρχε καμία οργανωμένη δύναμη για να κάνει αυτή την εξέγερση κοινωνική επανάσταση. Because people who uprised, they have no experience how to organize a lot of things. Ακριβώς γιατί οι άνθρωποι που ξεσηκώθηκαν δεν είχαν εμπειρία του πώς να οργανώσουν τόσα πράγματα. But we can say that today in republics life is for working class is more better for than in Ukraine. Αλλά μπορούμε να πούμε ότι σήμερα η ζωή της εργατικής τάξης στις λαϊκές δημοκρατίες είναι πολύ καλύτερη από ό,τι στην υπόλοιπη Ουκρανία. Because the state of people republics make a very, very big work to and they use not liberal politic. Ακριβώς γιατί οι λαϊκές δημοκρατίες έχουν κάνει πάρα πολύ μεγάλη προσπάθεια, δεν χρησιμοποιούν νεοφιλελεύθερες πολιτικές. For example, 1 week ago, factories in Lugansk and Donetsk People Republic were controlled by the state, and now they
use these fabrics for people, not for oligarchs. Για παράδειγμα, έγινε ένας έλεγχος πριν λίγο καιρό σε ένα εργοστάσιο στις λαϊκές δημοκρατίες, τα υλικά του οποίου προορίζονταν για τις λαϊκές δημοκρατίες. But in Ukraine now is another situation. There are politics of new Ukrainian state, far-right state. It's just to sell industry that was built in the Soviet period. Η πολιτική στην υπόλοιπη Ουκρανία της κυβέρνησης είναι να πουλήσουν όλα τα εργοστάσια και οτιδήποτε έχει χτιστεί στη Σοβιετική περίοδο. And they have no methods how to make their budget full, and so they have no money to pay to their department, for example, medicine department, education department, police department, and these institutions became work very, very bad. Πάρα πολλοί θεσμοί, είτε της αστυνομίας, είτε τα νοσοκομεία, είτε οτιδήποτε, αρχίζουν να καταραίουν στην Ουκρανία, ακριβώς γιατί δεν έχουν την πολιτική, δεν μπορούν να ασκήσουν πολιτική που να προσφέρει να μαζέψουν χρήματα. Ukraine is very, very ill, and in Donbass we see another process. Στην Ουκρανία τα πράγματα δεν είναι πολύ καλά, ενώ στο Donbass βλέπουμε μια άλλη διαδικασία. The prices in Donbass more cheaper than in Ukraine, and people have to pay for flat very, very less than in Ukraine, and many others examples I can. Οι τιμές είναι πάρα πολύ χαμηλές στην Donbass σε σχέση με την υπόλοιπη Ουκρανία, όχι μόνο στα αγαθά αλλά και στα ενοίκια. Αλεξέη, η εκπομπή μας ονομάζεται «Με χωρίς πατρίδα». Ίσως γιατί η πατρίδα μας θεωρούμε κάθε γωνιά αυτού του κόσμου, όπου υπάρχουν σύντροφοι και καταπιεσμένοι. Ελπίζουμε ο αγώνας σας να έχει αίσιο τέλος και να ζήσετε ειρηνικά σε μια κοινωνία διαφορετική, δίχως καπιταλισμό και εκμετάλλευση. Κάπου εδώ πρέπει να αποφωνήσουμε. Να ευχαριστήσουμε και τον Αλεξέη και τη Χριστίνα για τη μετάφραση. Να ευχαριστήσουμε και εσάς που μας κρατήσατε στη συντροφιά σας. Από τον Ντονμπάσο στη Ροζάβα και από εκεί ως την Τσιάπας και Λίαν προσεχώς ελβελβιστούμε να μπει στο Κάνδρο και η Ελλάδα. Ο αγώνας για ένα άλλο κόσμο, καλύτερο και δικαιότερο, βρίσκεται εν ισχύ. Να δώσουμε και το λόγο, έχει μείνει ελάχιστος χρόνος, αλλά δεν πειράζει, στον σύντροφο τον Χρήστο από την ταξική αντεπίθεση. Σαν σήμερα 10 Μαρτίου του 2010 δολοφονείται ο επαναστάτης Λάμπρος Φούντας από τα ένοπλα σκυλιά του καθεστώτος. Θα ήθελες να κλείσεις με αυτό το θέμα ή με την εκδήλωση που έχετε το βράδυ? Εντάξει, για την εκδήλωση, νομίζω για την Ουκρανία τα είπε ο Αλεξέη έτσι πως έπρεπε. Το μόνο που θα ήθελα να πω σε σχέση με τη σημερινή μέρα, δεν θα μπορούσαμε παρά να αποδώσουμε φόρο τιμής σήμερα στον αναρχικό Λάμπρο Φούντα, που σαν σήμερα έπεσε σε συμπλοκή με την αστυνομία στη Δάφνη κατά τη διάρκεια προπαρασκευαστικής ενέργειας του επαναστατικού αγώνα. Νομίζω ότι η σεμνότητά του και η αφοσίωσή του στον αγώνα δεν μπορούν παρά να είναι παράδειγμα τόσο για κάθε αγωνιστή και κάθε αγωνίστρια ξεχωριστά, αλλά και πρέπει να είναι τα χαρακτηριστικά που πρέπει να διέπουν ολόκληρο το επαναστατικό κίνημα. Ο αγώνας συνεχίζεται. Ούτε βήμα πίσω.